Γεια σας, είμαστε η Greek Lion Shop και έχουμε ένα tutorial. Έχουμε φτιάξει ένα tutorial για να σας δείξουμε πώς να φτιάχνετε καραόκε και πώς να χρησιμοποιείτε templates για να μην έχετε ένα απλό τύπο καραόκε, αλλά έναν τύπο καραόκε με εφέ, ώστε να φαίνεται πιο όμορφο στα anime που μεταφράζεται, τα groups. Έχουμε εδώ αυτές τις δύο γραμμές, τα ιαπωνέζικα, το καραόκι, τη γραμμή του καραόκι, και την αγγλική γραμμή με τους τίτλους. Θα αρχίσουμε με την ιαπωνέζικη γραμμή, χρησιμοποιώντας την ιαπωνέζικη γραμμή. Θα επιλέξουμε την επιλογή καραόκε και θα δούμε τις λέξεις. Εφόσον δεν υπάρχουν τόσο μεγάλες λέξεις ώστε να χρειαστεί να κάνουμε διάσπαση, θα πατήσουμε απλώς καταχώρηση λόγο, χρησιμοποιώντας το συγκεκριμένο κουμπί, το F8 ή το G. Επειδή έχουμε μία λέξη που είναι σχετικά μεγάλη όμως, θα χρειαστεί να κάνουμε διάσπαση. Χρησιμοποιούμε τη διάσπαση με αυτή την κόκκινη γραμμή. Επιλέγουμε το γράμμα, την περιοχή όπου θέλουμε να κάνουμε τη διάσπαση. Κάνουμε ένα κλικ και εμφανίζεται μια μπλε γραμμή. Και επιλέγουμε ακύρωση διάσπασης, εάν δεν κάναμε αυτό που θέλαμε, ή αποδοχή διάσπασης, άμα πιστεύουμε ότι είναι σωστό. Αποδοχή. Και μετά, εφόσον έχουμε κάνει τη διάσπαση που θέλουμε, θα πατήσουμε καταχώρηση λόγω. Και θα βγουν οι ετικέτες για το καραόκε δίπλα από κάθε συλλαβή. Θα πατήσουμε την υποβολή και θα ελέγξουμε άμα πέφτουν, άμα το καραόκε λειτουργεί σωστά. Στην αρχή, στην πρώτη συλλαβή, υπάρχει ένα χάσιμο του χρόνου, γιατί όπως βλέπετε η ετικέτα λέει 214, δηλαδή η συγκεκριμένη συλλαβή διαρκεί 214 frames. Έναν αρκετό χρόνο που είναι υπεραρκετός για τη συγκεκριμένη συλλαβή. Άρα θα τη μειώσουμε προς 170 και θα δοκιμάσουμε άμα πέφτει σωστά. Συνεχίζει να μην πέφτει σωστά για λίγα frames, άρα θα το μειώσουμε προς 160. Αυτό μπορεί σε κάποιες γραμμές να παίρνει αρκετό χρόνο. Τώρα η γραμμή είναι εντάξει και όλες οι ετικέτες πέφτουν σωστά. Τώρα θα βρούμε ένα template που να ταιριάζει με το συγκεκριμένο anime. Μπορούμε να το σκεφτούμε αυτό με βάση τα χρώματα της σειράς, σε σχέση με το logo. Να, εδώ έχουμε παράδειγμα το opening του Tengen Toppa Gurren Lagann. Όπως βλέπουμε, τα βασικά χρώματα είναι το άσπρο και το κόκκινο, και γι' αυτό το λόγο έχω βάλει άσπρο και κόκκινο σαν τα χρώματα του καραόκε. Άμα έχετε μια άλλη σειρά που δεν είναι αυτά τα χρώματα, μπορείτε να το αλλάξετε πηγαίνοντας στο υπότιτλοι, διαχείριση στυλ, επιλέγοντας το συγκεκριμένο στυλ που έχει το καραόκε και πατώντας πάνω του με ένα δεξί κλικ θα διαλέξουμε το κύριο χρώμα και το δευτερεύον. Καλό είναι να χρησιμοποιήσουμε το σταγονόμετρο, γιατί με αυτό μπορούμε να πάρουμε απευθείας από την εικόνα τα συγκεκριμένα χρώματα που χρειαζόμαστε. Έτσι θα κάνουμε και εδώ. Ok.
το δευτερεύω. Εδώ. Θα πατήσουμε OK. Μετά θα πατήσουμε εφαρμογή και η γραμμή θα είναι έτοιμη. Τώρα θα πάμε στο ίντερνετ, θα μπούμε στο ίντερνετ, στο YouTube και θα πατήσουμε AEGI sub karaoke templates. Θα μας βγουν διάφορα template και θα χρειαστεί να πατήσουμε δίπλα κάτι που πιστεύουμε ότι θα βοηθήσει να βρούμε ένα template που ταιριάζει. Εγώ παράδειγμα θα πατήσω red, που είναι ένα συνηθισμένο χρώμα, και υπάρχουν πολλά templates που μπορούν να μας βοηθήσουν. Ας δοκιμάσουμε το πρώτο. Ταιριάζει απόλυτα με τα χρώματα, άρα θα δούμε στην περιγραφή, θα δούμε download AEGI sub template file ή κάτι σχετικό όπως download template και θα μπούμε στο link. Πολλά karaoke templates όμως δεν είναι συμβατά με download και έτσι δεν μπορείτε να τα κατεβάσετε. Γι' αυτό θα χρειαστεί να ψάξετε λίγη ώρα για να βρείτε. Στο download είναι μικρό αρχείο, έτσι θα κατεβεί αμέσως, και θα αντιγράψουμε τις γραμμές όπου έχουν mauve χρώμα εδώ. Πάμε ένα δεξί κλικ και αντιγραφή και θα τις κάνουμε paste μέσα στο αρχείο όπου φτιάχνουμε το karaoke. Πρέπει να φροντίσουμε οι γραμμές του karaoke να έχουν το ίδιο στυλ με τις γραμμές του template. Έτσι θα μαρκάρουμε τις γραμμές του template, θα πάμε στο στυλ για αυτή τη γραμμή, θα επιλέξουμε το pen and top path, μπορεί να είναι opening and Japan. Λοιπόν, εφόσον έχουν το ίδιο στυλ, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να πατήσουμε στο μενού το αυτοματοποίηση, την επιλογή αυτοματοποίηση, και μετά apply karaoke template. Θα περιμένουμε αυτή την μπάρα να φορτώσει και αφού όλα γίνουν σωστά θα πάμε στο βίντεο, θα πάμε στους υποτίτλους και στη μετατροπή ανάλυσης. Θα πατήσουμε από το βίντεο ώστε η ανάλυση των γραμμών να είναι ίδια με αυτή του βίντεο και έτσι το εφέ θα δουλεύει κανονικά. Θα πατήσουμε OK και ξανά apply karaoke template. Πολλές φορές την πρώτη φορά που θα πατήσουμε apply karaoke template θα βγουν κάποια errors, λόγω του ότι δεν έχουμε βάλει την ανάλυση από το βίντεο. Άμα δεν υπάρξουν errors δεν χρειάζεται να επαναλάβετε αυτή τη διαδικασία. Άμα όμως βγει κάποιο error από κάτω θα χρειαστεί να κάνετε την επιλογή από το βίντεο, ανάλυση από το βίντεο. Τώρα όπως βλέπουμε το κάθε γράμμα έχει από 5-6 γραμμές. Κάθε γραμμή έχει από 5-6 γραμμές το κάθε γράμμα της γραμμής της μεγάλης του karaoke. Έτσι, από ό,τι βλέπουμε, θα έχει μεγαλώσει αρκετά το αρχείο μας. Από 2 γραμμές έγινε 1148. Πολλά εφέ θέλουμε πιο πολλές γραμμές, ενώ άλλα πιο λίγα. Ανάλογα με το πόσο απλά ή πόσο δύσκολα είναι. Πόσο παράξενα ή πόσο απλά είναι. Έτσι,
Θα ξαναελέγξουμε το πώς πέφτει η γραμμή. Εδώ. Βλέπουμε ότι η γραμμή πέφτει μια χαρά και έτσι έχουμε έτοιμο το καραόκε. Αυτό δεν μπορεί να γίνει μόνο με 2 γραμμές που εγώ χρησιμοποίησα, αλλά με όσες θα θέλατε εσείς. Επίσης, karaoke templates μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για διάφορα εφέ που δεν έχουν σχέση με το karaoke. Όμως για να το κάνετε αυτό θα χρειαστεί να έχετε μερικές γνώσεις σε σχέση με το AGI Sub. Αυτά είχα να σας δείξω σήμερα. Ελπίζω να σας βοήθησα. Λοιπόν, την επόμενη φορά θα δείξουμε πώς να χρησιμοποιούμε τα απλά εφέ στο AGI Sub, εδώ, και πώς να μεταφέρουμε γράμματα και να κάνουμε τα πιο απλά effects που υπάρχουν και να χρησιμοποιούμε το ASS Draw το 3.